Στην χθεσινή διαδήλωση του Πολυτεχνείου, το μπλοκ του Δικτύου για τα Πολιτικά και Κοινωνικά Δικαιώματα βρισκόταν περίπου 300 μέτρα μετά το μπλοκ του Ροσινάντε. Μεσολαβούσε κυρίως το μπλοκ της αντιοξιαστικής κίνησης Αθήνας. Ούτως ή άλλως, από το ξεκίνημα της διαδήλωσης, φαινόταν ότι η διαδήλωση θα αντιμετωπιστεί, αν μη τι άλλο, με μία πρωτοφανή αστυνομοκρατία. Όμως, από πολύ νωρίς, ήδη βγαίνοντας από το σταδίο, αντιληφθήκαμε ότι το μπλοκ του Ροσινάντε είχε επιλεγεί για να υποστεί έναν ασφικτικό κλοιό από την αστυνομία. Πολλές δημιουργίες ΜΑΤ είχαν περικυκλώσει αυτό το μπλοκ, συνεχίζοντας να περικυκλώνουν και το μπλοκ της ΑΚΑΠΑ και του Δικτύου, αλλά το μπλοκ του Ροσινάντε υφίστατο έναν κυριολεκτικά ασφικτικό κλοιό. Όταν μπήκαμε στη Βασιλεία Σοφίας, προχωρώντας μετά τη Ριγίλης, προχωρώντας προς το Χίλτον, σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με τους συντρόφους του Ροσινάντε, καταλάβαμε ότι αυτό που λέμε εξαίρεση δικαιωμάτων από τη μηδενική ανοχή στη μηδενική ελευθερία, στο δρόμο, γινόταν πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν έφυγα από τον μπλοκ του Δικτύου, προχώρησα μπροστά, πρόλαβα στο ύψος, λίγο πριν το ύψος του Νίμιτς, το μπλοκ του Ροσινάντε, όπου σας λέω απλώς ότι εγώ 40 χρόνια, 40 πολυτεχνία, συμμετέχω ανελιπώς σε όλες τις διαδηλώσεις. Ακόμα και στις αιματηρές όπως αυτές του 1980. Πρώτη φορά όμως είδα μπλοκ να υφίσταται τόσο ασφικτική πίεση. Δημιουργίες ΜΑΤ, κυριολεκτικά πάνω στους διαδηλωτές, τους σπρώχναν, τους βρίζαν και έβλεπες ότι επιδιώκανε να διαλύσουν αυτό το μπλοκ. Γίνεται μία συζήτηση για το αν αυθαιρετούν δημιουργίες αστυνομικών ΜΑΤΙ ΔΕΛΤΑ ή υλοποιούν απλώς εντολές του κέντρου. Συμβαίνουν και τα δύο. Για μια ακόμα φορά, αλλά χτες πολύ χαρακτηριστικά, άκουσα με τα αυτιά μου να μεταδίδουν δημιουργίες των ΜΑΤ προς το κέντρο. Από στιγμή σε στιγμή θα δεχτούμε επίθεση. Και το κέντρο να επαναλαμβάνει, τηρήστε τις εντολές, χωρίς όμως να τους ρωτάει ούτε τι επίθεση, ούτε να τους δίνει σαφείς εντολές. Οι εντολές του κέντρου είναι σαφείς. Εάν κινδυνεύετε από επίθεση, διαλύστε τον μπλοκ από το οποίο θα εκπορευτεί η επίθεση. Έτσι λοιπόν, εντελώς απρόκλητα, χωρίς να συμβεί το παραμικρό, κάποια στιγμή, ενώ τα ΜΑΤ βρίσκονται κυριολεκτικά απάνω στον μπλοκ του Ροσινάντε, αρχίζουν, χτυπάνε με ρόπαλα, ρίχνουν μέσα στον μπλοκ χειροβομβίδες κρότου λάμψης και άπειρα χημικά. Το μπλοκ, όπως και το μπλοκ της ΑΚΑΠΑ και κατά κάποιο τρόπο και του δικτύου, για κάποια λεπτά διαλύεται, ανασυντάσσεται, δημιουργείται όμως ένα μεγάλο κενό, το οποίο για να καλυφθεί και να ξαναβρεθούμε όλοι μαζί πέρασε περίπου μισή ώρα. Οι δυνάμεις αστυνομίας εκείνη την ώρα, των ΜΑΤ, κυνηγούν τους πάντες. Είναι χαρακτηριστική αντίδραση εργαζομένων, γιατί φαίνονταν από τα ρούχα των νοσηλευτών και των γιατρών που βγαίνουν από το αρετέιο και καθυβρίζουν κυριολεκτικά τα ΜΑΤ. Καθυβρίζουν τα ΜΑΤ, φωνάζουν έσχος, φύγεται και τέτοια. Εμείς συνεχίζουμε όλοι μαζί τη διαδήλωση και καταλήγουμε στα Εξάρχεια. Και τι έγινε στα Εξάρχεια? Στα Εξάρχεια είναι χαρακτηριστικό ότι ενώ δεν συμβαίνει τίποτα, ξαφνικά κυκλώνονται από δεκάδες δημιουργίες και μάλιστα περίπου 20 μηχανές ΔΕΛΤΑ περνάνε μπροστά από τα γραφεία του δικτύου, βρίζοντας, κορνάροντας, κρατένοντας ρόπαλα κτλ. Κτλ. Είναι χαρακτηριστικό, επειδή βλέπω... Δεν είχαν επίθεση από ομάδες αναρχικών? Τίποτα. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε επικοινωνία που έκανα προσωπικά με ανώτατο αξιωματικό της αστυνομίας, να τους πω να σταματήσουν αυτό το πράγμα, μου απάντησε με τη μεγαλύτερη φυσικότητα του κόσμου, μα επιχειρούμε, διότι καίγονται σκουπίδια στη γωνία, στουρνάρι και σπυρίδινο στρικούπι. Δηλαδή μπήκε μια φωτιά σε κάποια σκουπίδια, γιατί δεν υπήρχαν καν κάδι, φεύγουν από τα Εξάρχεια, και θεώρησε καλό η ελληνική αστυνομία να κινητοποιήσει 30-40 δημιουργίες,
τους εποχούμενους αλήτες της ομάδας Δέλτα κτλ. Να χτυπήσουν κόσμο απρόκλητα μέσα στην πλατεία Εξαρχείων και να παραπέμπουν σήμερα με ψευδείς κατηγορίες για ρήψη πέτρων, για αντίσταση κατά της αρχής, αρκετούς από τους παρευρισκόμενους, άτυχους παρευρισκόμενους εκείνη την ώρα στην πλατεία. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση είναι μια αδύνατη κυβέρνηση και συνήθως οι αδύνατες κυβερνήσεις είναι οι πιο επικίνδυνες, γιατί έχουν χάσει πια κάθε σχέση πολιτικής συνένεσης με την κοινωνία και κινούνται σπασμωδικά, απειλητικά. Η πολιτική της κυβέρνησης Σαμαρά, με διάφορους, τι να πω, ας πούμε, ανεκδίγητους φασίστες όπως ο Φορτσάκης, κάνει απλά διαχείριση του φόβου. Είναι μια αδύνατη κυβέρνηση που οπωσδήποτε πρέπει να φύγει πάρα αυτά. Δηλαδή εσείς διαφωνείτε με όσους λένε ότι η αστυνομία δεν λειτουργεί αυτόνομα από την κυβέρνηση? Όχι, η αστυνομία δεν λειτουργεί αυτόνομα από την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση εξασφαλίζει την ασυλία και την ατιμωρησία της αστυνομίας και η αστυνομία, επειδή έχει ένα μεγάλο κομμάτι που πλέον έχει φασιστικοποιηθεί και επιπλέον κινείται μετά τη μηδενική ανοχή, φέρεται αναλόγως. Δεν κοροϊδεύει η αστυνομία την ηγεσία και η ηγεσία την κυβέρνηση. Όλοι μαζί προσπαθούν να κοροϊδέψουν την κοινωνία. Και γι' αυτό και πρέπει να φύγουν πάρα αυτά.